Κυρίες και κύριοι, τα ζώα παραδίδουν μαθήματα συμπεριφοράς, αλλά εμείς οι άνθρωποι πολλές φορές αδυνατούμε να τα κατανοήσουμε. Γνωρίζετε για παράδειγμα πώς εργάζονται τα μυρμήγκια και πώς βοηθάνε ένα μυρμήγκι όταν δεν τα καταφέρνει στη δουλειά του. Παρακολουθήσαμε μια αποικία μυρμηγκιών και μείναμε άφωνοι. Ο Ιορδάνης Λεοντιάδης είναι παιδί Ελληνομεταναστών στη Γερμανία. Εκεί ασχολήθηκε με τα έντομα και αποφάσισε να παρουσιάσει τα μυστικά αυτού του μικρόκοσμου σε ένα χώρο 800 τετραγωνικών μέτρων. Καλώς ήρθατε στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης και στην έκθεση που βρίσκεται σε αυτόν τον χώρο, στο περίπτερο 2, με τον τίτλο «Το ζωντανό βιβλίο των εντόμων». Έχουμε συγκεντρώσει εδώ έντομα από όλο τον κόσμο. Συνολικά πόσα έντομα δηλαδή μπορεί να δει κάποιος εδώ? Μπορεί να δει χιλιάδες έντομα διαφορετικά από όλο τον κόσμο. Από Αυστραλία, Αμερική, Λατινική Αμερική, Ευρώπη, Ασία ιδίως πολλά. Έχουμε μία σειρά από φασμίδια, μία σειρά από ταραντούλες. Τη μεγαλύτερη έκθεση ζωντανών αποικιών μυρμηγκιών στον κόσμο, η οποία χρειάστηκε 15 χρόνια για να μαζευτεί. Εδώ βλέπουμε μία σειρά από έντομα, τα οποία είναι οι αυθεντίες του καμουφλάζ. Λέγονται φασμίδια, γιατί έχουν την ιδιότητα να μοιάζουν με κάποιο μέρος του φυτού ή του δέντρου, χωρίς να μπορούμε εμείς να τα αναγνωρίσουμε μέσα στο φυσικό τους περιβάλλον. Για παράδειγμα, μπορούμε να δούμε ένα εντομάκι εδώ μέσα, ένα φασμίδιο, το οποίο μοιάζει με ένα λεπτό κλαδάκι. Εδώ, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, έχουμε τρεις μαύρες χείρες από τρεις διαφορετικές περιοχές. Η πιο δηλητηριώδης αράχνη στη δικιά μας την περιοχή, που είναι και καλό να τη γνωρίζει ο καθένας ποια είναι. Και εδώ βλέπουμε πολύ ωραία το θηλυκό που κάθεται εδώ πάνω και πόσο πιο μικρό είναι το αρσενικό εδώ κάτω. Είναι 10 φορές πιο δηλητηριώδης από μία ταραντούλα και θα δούμε ύστερα και την ταραντούλα που εννοώ και τις ταραντούλες γενικά που έχουμε. Vogelspinnen sind die größten Spinnen auf der Erde. Υπάρχουν 800 διαφορετικά είδη ταραντούλας. Δεν είναι τόσο επικίνδυνες όσο πιστεύουν οι περισσότεροι. Η αλήθεια είναι ότι κάποιες προκαλούν σοβαρά προβλήματα στον άνθρωπο γιατί έχουν ισχυρό δηλητήριο. Για παράδειγμα, αυτή που βλέπετε εδώ. Θα δείτε τώρα πώς επιτίθεται στην τροφή και θα καταλάβετε. Όλες οι ταραντούλες έχουν δηλητήριο, άλλες περισσότερο και άλλες λιγότερο. Δεν έχουν όμως τόσο ισχυρό για να προκαλέσουν αμέσως το θάνατο στον άνθρωπο. Αυτή εδώ που βλέπετε είναι σχετικά ακίνδυνη. Στην ουρά της όμως έχει κάτι σαν βελάκια με λίγο δηλητήριο, τα οποία τα εκτοξεύει όταν βρίσκεται σε κίνδυνο. Εδώ
εντύπωση προκαλεί στο κοινό το ποντικάκι, το οποίο είναι το μικρότερο του κόσμου. Το βρίσκουμε στην υποσαχάρια Αφρική και το μεγαλύτερο σε μέγεθος είναι μέχρι 12 γραμμάρια. Το μικρότερο είναι μέχρι 3. Από τα πιο εντυπωσιακά εκθέματα είναι οι πεταλούδες. Σε ένα ειδικά διαμορφωμένο χώρο με τροπικά φυτά, πετούν ελεύθερες γύρω από τους επισκέπτες. Εδώ πέρα βρισκόμαστε στον κήπο με τις πεταλούδες. Έχουμε πεταλούδες από τα τροπικά δάση της Ασίας, από τη Λατινική Αμερική. Πολύ μεγάλες, πολύ μικρές, πολύχρωμες. Ναι, έχει πολλά είδη από πεταλούδες εδώ μέσα. Συνολικά πόσες πεταλούδες θα δίνεις σε αυτό το χώρο? Είναι 80 τα κουκούλια περίπου. Υπάρχουν πεταλούδες οι οποίες ζουν μία μέρα. Δεν ζουν παραπάνω, είναι εφήμερες. Γεννιούνται αλλά... το πρωί και πεθαίνουν το βράδυ, δηλαδή. Έτσι είναι, γεννιούνται το πρωί και πεθαίνουν το βράδυ. Αλλά στην πλειοψηφία εδώ μέσα η διάρκεια της ζωής τους είναι από 1 μέχρι 2 εβδομάδες το πολύ. Εδώ μπορούμε να δούμε τα κουκούλια, τα οποία δείχνουμε και στα παιδιά για να μαθαίνουν από πού βγαίνει η πεταλούδα. Βγαίνουν από το κουκούλι τους, πηγαίνει αιμολέμφου στα φτερά τους, ανοίγουν πάρα πολύ καλά και κάθονται για κάποια ώρα μέσα στη γυάλα να στεγνώσουν τα φτερά τους και να μπορέσουν να πετάξουν μέσα σε αυτόν τον πολύ όμορφο κήπο. Στην έκθεση φιλοξενούμε πάρα πολλά είδη από μυρμήγκια, αλλά το μεγαλύτερο που έχουμε και εδώ και σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο είναι το συγκεκριμένο μυρμήγκι που είναι από την Ταϊλάνδη και το βλέπουμε εδώ μπροστά μας. Τα μυρμήγκια εμφανίστηκαν πριν από 100 εκατομμύρια χρόνια. Υπάρχουν περίπου 9.500 είδη μυρμήγκιων. Για παράδειγμα, από αριστερά βλέπουμε μυρμήγκια ανθρωποφάγους και από δεξιά βλέπουμε μυρμήγκια που είναι μοναδικά στο είδος τους γιατί καλλιεργούν την τροφή τους. Αν προσέξουμε πώς δουλεύουν, θα διδαχθούμε πολλά πράγματα. Εδώ βλέπουμε μία αποικία μυρμηγκιών, η οποία μπορεί να μας διδάξει πολλά και έχουμε την ευκαιρία πίσω από γυαλί να δούμε πώς δουλεύουν, πώς συνεργάζονται και τι αποτέλεσμα έχει αυτό. Βλέπουμε μία ομάδα η οποία κόβει φύλλα εδώ πέρα, τα οποία δεν τα χρησιμοποιεί για τροφή, τα μεταφέρνει μέσα στην φωλιά τους, η οποία είναι και ως 10-12 μέτρα κάτω από το έδαφος. Εκεί πέρα καλλιεργάνε ένα μύκητα, ο οποίος χρησιμοποιεί αυτά τα φύλλα για να